Πήρες ποδήλατο και δεν ξέρεις πώς να το στήσεις? Θα σου δείξουμε εμείς. Μπήκες σπίτι σου και βλέπεις αυτό και λες την πάτσα πάει Κυριακή μου. Σε μισή ώρα το έχουμε φτιάξει. Ανοίγουμε το κουτί προσεκτικά. Οδηγίες χρήσης. Αρχικά προσέχουμε να μην γεμίσουμε φελιζό το σπίτι μας. Ξεκινάμε βάζοντας τα πόδια με 4 βίδες. Με τα πόδια θα βάζεις το πάτωμά μας για να ισιώσει. Τώρα θα βάλουμε τη σέλα. Πρώτα ξεβιδώνουμε τις βίδες από τη σέλα και μετά το τοποθετούμε στη βάση. Θα χτυπήσουμε τη σέλα με βάση το ύψος μας. Αν έχεις ένα 90 όπως και εγώ, τότε ρυθμίζεις τη σέλα σου κάπου εδώ. Τώρα ήρθε η ώρα να σου βγει η πίστη. Προσέχουμε τη σήμανση δεξί και αριστερό για να τα βάλουμε σωστά. Πάμε τώρα στο μόνο δύσκολο. Από εδώ περισσεύει ένα καλώδιο και μια ντίζα. Αντίστοιχα κάτω για να συνδεθούν. Μεγαλώνουμε από εδώ το ρυθμιστή την ντίζα στο μέγιστο κομμάτι της, όπου εδώ είναι γύρω στα 20 εκατοστά. Περνάμε την ντίζα μέσα από τη θηλιά και το τραβάμε για να καβαλήσει από εδώ πάνω. Επειδή 99% έχεις κάνει μαλακία, επειδή υπάρχει μια περίπτωση να μην το έχεις πετύχει, είναι η κατάλληλη στιγμή πριν μην δώσεις το λαιμό, να ελέγξεις την αντίσταση με το χέρι σου. Βάζοντας το δηλαδή στο 1 και κουρώντας το πετάλι με το χέρι μας, θα πει για να καταλάβουμε αν έχει αντίσταση. Έτοιμο. Τώρα δεν καταφέρεις ούτε με το μαθαίο βίντεο να το στήσεις, πάρε καλύτερα διάδρομο. Τώρα αν η ζωή σου έχει κάνει κανένα αστείο πιο κρύο για τα δικά μου και χρειάζεσαι το διάδρομο για άλλο λόγο, πάρε μας τηλέφωνο. Εδώ. Μια δούλα θέλετε από πίσω σας. Κοίτα. Μια δουλειά κάνει. 10 ώρες πρέπει να μαζεύεις από... Αχ, είμαι σίγουρος.